Κύριε Πρόεδρε, πείτε μας δύο λόγια. Τι ακριβώς κάνατε εδώ πέρα? Σήμερα έχουμε ρίψει τροφών σε ένα μέρος στο Δήμο Δεσκάτης που την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε φωτιά. Κυνηγητικός Σύλλογος Δεσκάτης σήμερα έκανε ρίψη τροφών και απελευθέρωση θεραμάτων λαγών σύμφωνα πάντα με μελέτες της Κυνηγητικής Ομοσπονδίας Μακεδονίας Θράκης και με τη βοήθεια του Δασαρχείου Γρεβενών. Βλέπω βοηθάτε. Είναι έργα που κάνουν οι κυνηγοί για τη φύση και για το περιβάλλον. Μπράβο, συγχαρητήρια. Βλέπω εδώ πέρα βοηθάτε και με τροφή στο καμένο για τις πέρδικες. Ναι, γιατί ήταν μια περιοχή η οποία κρατούσε πέρδικες και λόγω των υγιένειες φέτος πήγαν πάρα πολύ πίσω και τον Ιούνιο είχαν πάρα πολλές οδοχές. Τα μικρά πουλιά δεν μπόρεσαν να αλλάξουν μέρος, να πάνε μακριά από το σημείο που πήρε φωτιά, με αποτέλεσμα να ενισχύσουμε την τροφή τους με ρήψη τροφών. Μπράβο, συγχαρητήρια στο Σύλλογο και συγχαρητήρια και στα παιδιά του Συλλόγου. Από ό,τι έμαθα, βοηθήσανε στην κατάσταση της φωτιάς που δεν πήρε πολλές διαστάσεις. Όλη η νεολαία της Δεσκάτης και ειδικά τα παιδιά να δείξουμε λίγο για την νεολαία του Κυνηγητικού Συλλόγου ήταν από την πρώτη στιγμή παρόν στη φωτιά και ένα 24ωρο ήταν εδώ. Άλλη μια απόδειξη ότι ο κυνηγός αγαπάει και προστατεύει τη φύση. Και αυτό είναι η πραγματικότητα. Ο κυνηγός δεν παίρνει τίποτα περισσότερο από αυτό που η ίδια η φύση μας χαρίζει. Ευχαριστούμε πολύ για την προσφορά σας.